Καθώς ο ηλιακός άνεμος πλήττει την Γη, αφήνει πίσω του ένα είδος μεγάλης σκιάς που ακολουθεί τα ίχνη του πλανήτη μας. Οι επιστήμονες αποκαλούν αυτή τη μαγνητική ουρά της Γης, μαγνητοουρά. Τυπικά, η μαγνητοουρά είναι διάσπαρτη με μαγνητικές καταιγίδες. Όμως, τα τελευταία χρόνια, οι επιστήμονες ανακάλυψαν ένα μυστήριο στη μαγνητοουρά της Γης. Μία χαμένη καταιγίδα. Βρήκαν τα απομεινάρια μιας καταιγίδας, αλλά όχι την ίδια την καταιγίδα. Η αποστολή Magnetospheric Multiscale της NASA ερευνά τώρα αυτή την υπόθεση. Το MMS αποτελείται από 4 δορυφόρους που όλοι εκτοξεύτηκαν με τον ίδιο πύραυλο Atlas 5 το 2015. Από τότε, οι δορυφόροι μελετούν τη μαγνητόπαυση της Γης, δηλαδή τα σύνορα της περιοχής όπου κυριαρχεί το μαγνητικό πεδίο του πλανήτη. Η μαγνητόπαυση είναι διαρκώς φλεγόμενη από μαγνητικές επανασυνδέσεις, οι οποίες αναφέρονται στο πότε οι γραμμές που συνθέτουν ένα μαγνητικό πεδίο ενώνονται, διασπώνται και μετά ενώνονται ξανά, δημιουργώντας λαμπρές αναταραχές θερμότητας και κινητικής ενέργειας. Αυτές οι επανασυνδέσεις, εάν συμβούν στην ατμόσφαιρα της Γης, μπορούν να προκαλέσουν σέλας. Οι επιστήμονες αποκαλούν αυτές τις αναταραχές μαγνητικές καταιγίδες. Το 2017, το MMS εντόπισε την μαγνητική επανασύνδεση μιας καταιγίδας, αλλά όχι την ίδια την καταιγίδα που την δημιούργησε. Μια μαγνητική καταιγίδα θα πρέπει να συνοδεύεται από βίαια ηλεκτρικά ρεύματα και διακυμάνσεις του μαγνητικού πεδίου, αλλά το MMS δεν εντόπισε ίχνη από κανένα από τα δύο. Έτσι, για τον επόμενο χρόνο, το MMS θα μετρήσει τις μαγνητικές επανασυνδέσεις στο πραγματικό μαγνητικό πεδίο και τη μαγνητοουρά της Γης, ενώ οι επιστήμονες στο έδαφος πραγματοποιούν προσομοιώσεις του μαγνητικού πεδίου για να καταλάβουν πώς συμπεριφέρεται. Συγκρίνοντας τα δύο, οι επιστήμονες ελπίζουν ότι μπορούν να λύσουν το μυστήριο, κατανοώντας καλύτερα την ακριβή σχέση μεταξύ των επανασυνδέσεων και των γεγονότων που προκαλούν.